Ήταν αρχές του 10ου αιώνα. Μία βυζαντινή φάλαγγα εξαφανίζεται μέσα στη σιωπή. Το απόσπασμα. Κάπου μεταξύ 300 και 800 ανδρών στάλθηκε στην περιοχή που οι ντόπιοι αποκαλούσαν Τράσια. Κανείς δεν επέστρεψε. Κανείς δεν μίλησε. Μόνο ένα όνομα έμεινε. Τράσια. Μία από τις πιο σκοτεινές και ανεξήγητες ιστορίες της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Ένα ολόκληρο στρατιωτικό απόσπασμα εξαφανίζεται μέσα στη νύχτα. Χωρίς μαρτυρίες, χωρίς επιζώντες, χωρίς ούτε ένα σώμα στο πεδίο της μάχης. Από εκεί γεννήθηκε ο θρύλος του στρατού των νεκρών. Ενός στρατού που, όπως έλεγαν οι κάτοικοι, συνέχιζε να ακούγεται να πολεμά μέσα στο σκοτάδι. Καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μας. Σε αυτό το βίντεο θα ερευνήσουμε τι συνέβη πραγματικά στη νύχτα της Τράσιας, τι γράφουν οι βυζαντινές πηγές, πώς γεννήθηκε ο θρύλος, ποια είναι τα πιθανά ιστορικά σενάρια και γιατί η ιστορία έγινε τόσο διάσημη στα σύνορα του Βυζαντίου. Κάντε εγγραφή, πατήστε like, κάντε κοινοποίηση σε όποιους αγαπούν την ιστορία και περιμένουμε το σχόλιο σας. Στρατιώτης Α. Αυτή η διαδρομή δεν μου φαίνεται φυσιολογική. Στρατιώτης Β. Μην φοβάσαι. Ο στρατηγός λέει ότι είναι ασφαλές. 300 ή 800 στρατιώτες, νυχτερινή αποστολή και κανείς δεν επέστρεψε. Στο Βυζάντιο, μία αυτοκρατορία που έζησε περισσότερο από κάθε άλλη. Υπάρχουν ιστορίες που σβήστηκαν από τα βιβλία και σώθηκαν μόνο ως ψίθυροι. Μία από αυτές είναι η νύχτα που ένας ολόκληρος στρατός χάθηκε χωρίς ίχνος. Ο στρατός των νεκρών. Η μαύρη νύχτα της Τράσιας. Στρατηγός. Παιδιά, η αποστολή είναι σαφής. Προχωράμε, αλλά προσέχετε κάθε βήμα. Η Τράσια δεν συγχωρεί λάθη. Ο 10ος αιώνας ήταν η εποχή της αναγέννησης για το Βυζαντινό στρατό. Επί Νικηφόρου Φωκά και Ιωάννη Τσιμισκή, η αυτοκρατορία ανακαταλάμβανε χαμένα εδάφη και αναδιοργάνωνε τα θέματα. Ο θεματικός στρατός βασίζονταν στους σκληρούχους, μικρούς γεωκτήμονες που όφυλαν πολεμική υπηρεσία. Τι είναι τα θέματα, πώς λειτουργούσε ο στρατός? Η περιοχή της Ανατολίας, γεμάτη φατρίες, ληστρικές ομάδες, αραβικές επιδρομές και αντάρτες. Στα σύνορα της Μεσαιωνικής Μικράς Ασίας, εκεί που η αυτοκρατορία αγωνιζόταν για να κρατήσει ζωντανές τις τελευταίες της ανάσες, υπάρχει μία ιστορία
που ελάχιστοι γνωρίζουν. Μια ιστορία που μοιάζει περισσότερο με θρύλο παρά με πραγματικότητα. Οι χρόνιοι πολέμοι, οι λοιμοί και οι ασταμάτητες επιδρομές δημιούργησαν μια εποχή που το σκοτάδι και η απελπισία μπορούσαν να γεννήσουν μυθεύματα. Και όμως, ανάμεσα σε αυτά τα μυθεύματα υπάρχουν εκείνα που στηρίζονται σε πραγματικά γεγονότα καταγεγραμμένα από βυζαντινούς χρονογράφους. Ένα από αυτά είναι η Μαύρη Νύχτα στην περιοχή της Θράσιας, όπου σύμφωνα με πηγές ένας αυτοκρατορικός στρατός εξοντώθηκε ολοκληρωτικά, αφήνοντας πίσω του μόνο σιωπή. Από εκεί γεννήθηκε ο θρύλος του στρατού των νεκρών. Η Θράσια ήταν στρατηγική σημασίας περιοχή κοντά στο θέμα Ανατολικών. Η περιοχή λειτουργούσε ως αμυντικό ανάχωμα απέναντι στις αραβικές επιδρομές. Στον 9ο και 10ο αιώνα ολόκληρη η περιοχή έμοιαζε με οριακό τόπο. Κάθε χωριό μπορούσε να εξαφανιστεί από τη μία στιγμή στην άλλη. Οι κάτοικοι ζούσαν μέσα σε φόβο και ανασφάλεια, αλλά και μέσα στη βεβαιότητα ότι ο αυτοκρατορικός στρατός, οι στρατιώτες της Ρωμανίας, ήταν η μόνη γραμμή προστασίας απέναντι στο χάος. Η τοποθεσία περιοχή της Μικράς Ασίας μεταξύ Φρυγίας Γαλατίας. Η Θράσια βρισκόταν στη Μικρά Ασία, ανάμεσα σε ορεινές περιοχές της Φρυγίας και της Γαλατίας. Ήταν διάδρομος επικοινωνίας, αλλά και πέρασμα ληστών, Τουρκομάνων και Αράβων επιδρομέων, στενά περάσματα και απότομοι βράχοι. Ήταν ιδανική για ενέδρες. Στρατιώτης Γάμα, το άκουσες αυτό σαν ποδοβολητό? Αλλά δεν υπάρχει κανείς. Στρατιώτης Α, σταμάτα να φαντάζεσαι. Οι ιστορικές πηγές, Θεοφάνης, Κερδινός, χρονικό του Γεωργίου Μοναχού, η φήμη της περιοχής, συχνά ενέδρες, δύσβατο έδαφος. Οι ίδιοι οι χρονικογράφοι περιγράφουν ως τόπο απατηλό και ύπουλο, οποίο χάνονται ολόκληρα σώματα. Η αποστολή ξεκίνησε και χάθηκε στη σιωπή. Το απόσπασμα ξεκίνησε με σκοπό να εντοπίσει μία ληστρική ομάδα ή να ενισχύσει μία τοπική φρουρά. Οι άνδρες πέρασαν μέσα από ένα στενό πέρασμα. Ως εδώ όλα μοιάζουν συνηθισμένα. Ο διοικητής, πιθανότατα τοπικός στρατηγός ή τουρμάρχης. Οι πηγές αναφέρουν ότι ο στρατός χάθηκε στη Θράσια χωρίς ίχνος. Ξαφνική σιωπή, πάυση κάθε επικοινωνία. Πηγές αναφέρουν ένα συγκεκριμένο περιστατικό. Ένα βυζαντινό απόσπασμα, υπό την εντολή τοπικών στρατηγών, κινήθηκε σε μια νυχτερινή επιχείρηση αναχέτησης αραβικών δυνάμεων. Από εκείνη τη νύχτα όμως κανείς δεν επέστρεψε. Ο Θεοφάνης και άλλοι χρονογράφοι περιγράφουν ότι οι κάτοικοι των γύρω περιοχών
άκουγαν μάχες να μένονται για ώρες. Κραυγές, λάμψεις και ήχους όπλων, αλλά το επόμενο πρωί στο πεδίο δεν βρέθηκαν παρά μόνο σπασμένες ασπίδες και ίχνη αίματος. Όλα τα σώματα ήταν άφαντα, ιστορικά τεκμηριωμένο χωρίς υπερβολές. Και τότε η σιωπή. Στρατηγός, προχωρούμε αργά, μην χωρίζεστε. Ο στρατιώτης Β φωνάζει. Τι ήταν αυτό? Ήχοι όπλων και κραυγές. Την επόμενη μέρα κανένα σώμα, καμία επικοινωνία, μόνο σπασμένες ασπίδες και σιωπή. Ο θρύλος, ο στρατός που δεν αναπαύθηκε ποτέ, η εξαφάνιση του αποσπάσματος άνοιξε το δρόμο στη λαϊκή φαντασία. Στα χωριά διαδόθηκε ότι οι στρατιώτες ήταν καταραμένοι, ότι πέθαναν ατιμώντας, ότι οι ψυχές τους δεν θα βρουν ποτέ ανάπαυση. Για αιώνες οι κάτοικοι έλεγαν ότι τη νύχτα ακούγονταν ποδοβολητά οπλισμένων ανδρών, σαν κάποιος να έκανε έφοδο στο σκοτάδι. Και όσοι τόλμησαν να περάσουν από το σημείο είδαν φαντάσματα με στρατιωτική στολή. Το Βυζάντιο, ένας κόσμος όπου ο χριστιανισμός και οι αρχαίες δυσιδαιμονίες συνυπήρχαν. Ο θρύλος γεννήθηκε από κάτι που πράγματι συνέβη. Ερευνητής Α. Δεν υπάρχει κανείς, μόνο θράσματα, σπασμένες λόγχες. Ερευνητής Β. Αυτή η νύχτα θα με στοιχιώνει για πάντα. Η διοίκηση περίμενε νέα. Δεν ήρθαν ποτέ. Οι πηγές αναφέρουν την ίδια φράση. Έλαβεν αυτούς ο τόπος. Ο τόπος τους πήρε. Η αυτοκρατορία έστειλε εξερευνητές. Στάλθηκε εξερευνητικό σώμα. Όταν έφτασαν στα στενά της Θράσιας, δεν βρήκαν τίποτα από τον στρατό. Ούτε ζωντανούς, ούτε νεκρούς. Δεν υπήρχε κανείς, μόνο θράσματα και σπασμένες λόγχες. Καμένα ξύλα, κομμάτια πανοπλίας, σπασμένες ασπίδες, χωρίς κανένα σώμα. Πολλοί λένε, βρέθηκαν ελάχιστα σημάδια μάχης, σπασμένες λόγχες, σχισμένες χλαμίδες, αλλά κανένα πτώμα, μόνο σιωπή. Τροφή για φήμες της εποχής, αλλά το επεισόδιο παραμένει ιστορικό. Αυτή η νύχτα θα με στοιχιώνει για πάντα. Οι πηγές αναφέρουν την ίδια φράση. Έλαβεν αυτούς ο τόπος. Ο τόπος τους πήρε. Τρεις οι ιστορικές εξηγήσεις. 1. Ενέδρα Αράβων ή Τουρκομάνων. Ενέδρα από Άραβες, Αλ-Σακάλι ή Τουρκομάνους. Ο στρατιώτης Γ λέει, βλέπω κίνηση πίσω από τα βράχια. Άραβες. Μία πιθανή ευνηδιαστική επίθεση θα εξηγούσε την καταστροφή. Οι βυζαντινοί χρονικογράφοι δεν μιλούσαν συχνά για αυτό το γεγονός. Όμως, όπου αναφέρεται, υπάρχει πάντα η ίδια φράση. Το
πιθανότερο σενάριο ενέδρα. Η περιοχή ήταν γεμάτη Τουρκομάνους νομάδες και Άραβες επιδρομής. Νυχθερινή ενέδρα, η πιο πιθανή εκδοχή. Το απόσπασμα περικυκλώθηκε και αποδεκατίστηκε. Οι επιτιθέμενοι ίσως πήραν τα πτώματα, είτε για να τα λαιλατίσουν, είτε για ταφικούς λόγους. Έλαβεν αυτούς ο τόπος, τους πήρε ο τόπος. Η υπόθεση δεν εξηγήθηκε ποτέ. Ο αυτοκράτορας, σύμφωνα με τα χειρόγραφα, διέταξε επιπλέον έρευνες. Καμία δεν απέδωσε. Μπορεί μακρά παράδοση επιδρομών, πιθανή ευνηδιαστική επίθεση σε στενό φαράγγι, σφαγή, μεταφορά αιχμαλώτων. 2. Προδοσία ή εσωτερική σύγκρουση. Εσωτερική προδοσία, ταραχές μέσα στο σώμα. Μερικοί από εσάς δεν είστε πιστοί. Ο 10ος αιώνας στο Βυζάντιο ήταν γεμάτο φατρίες, προδοσία, λιποταξίες. Οι εσωτερικές συγκρούσεις δεν ήταν σπάνιες. 3. Φυσική καταστροφή. Καταστροφή από φυσικά αίτια. Χειμερινή καταιγίδα, κατολίσθηση, παγετός. Η Τράσια είχε φήμη για καταβόθρες και απότομα πρανή. Η Τράσια φημίζονταν για τις κατολισθήσεις, φαράγγια και απότομες χαράδρες. Ένα σώμα θα μπορούσε να χαθεί κυριολεκτικά μέσα στη γη. Στρατιώτης Α. Η γη κινείται. Θανάσιμη παγίδα της φύσης. Σε ορεινές περιοχές της Ανατολίας υπάρχουν χαράδρες όπου στρατιωτικές μονάδες έχουν χαθεί στο παρελθόν. Ένα νυχτερινό λάθος αρκούσε για να εξαφανιστεί μία ολόκληρη δύναμη. Τρίτη, η πολεμική προπαγάνδα. Η απώλεια μιας μονάδας μπορούσε να αντιθεί με μυστήριο ώστε να αποφευχθούν ευθύνες ανωτέρων αξιωματικών. Η μεικτή ιστορία. Μισή αλήθεια, μισή μυθοπλασία. Όπως οι περισσότεροι βυζαντινοί θρύλοι, η πραγματικότητα πιθανώς ενώθηκε με τον φόβο και το υπερφυσικό. Τι λένε τα χειρόγραφα? Οι χρονογράφοι του Βυζαντίου αναφέρουν την εξαφάνιση με σύντομες φράσεις. Ο αυτοκράτορας διέταξε έρευνες που δεν απέδωσαν ποτέ. Ο Θεοφάνης, Ιωάννης Κιλίτζης και Λέων ο Διάκον. Ο στρατός χάθηκε εν μία νυχτή. Κάποιοι μιλούν για πλήρη εξολόθρευση. Αναφορά ότι ο αυτοκράτορας διέταξε έρευνα που δεν απέδωσε ποτέ αποτελέσματα. Χαρακτηριστική βυζαντινή φράση. Έλαβεν αυτούς ο τόπος. Ο όρος στρατός των νεκρών. Ο όρος δεν είναι μεταφυσικός. Χρησιμοποιούνταν για στρατιές που θεωρούνταν νεκροί, χωρίς να βρεθούν ποτέ τα σώματά τους στο Βυζάντιο. Αυτό ήταν η απόλυτη τροπή για μια μονάδα. Στρατιώτης Β.
Μας λένε νεκρούς, αλλά κανείς δεν ξέρει πού. Η Τράσια ίσως να μην μας αποκαλύψει ποτέ τι συνέβη. Η ιστορία του στρατού των νεκρών δεν είναι απλώς ένα ακόμα μεσοβυζαντινός θρύλος. Είναι μία υπενθύμηση της αβεβαιότητας που επικρατούσε στα σύνορα της αυτοκρατορίας. Είναι μία ιστορία που δείχνει πόσο επισφαλής ήταν η ζωή, πόσο έθραυστες ήταν οι γραμμές άμυνας, πόσο γρήγορα η ιστορία μπορεί να μετατραπεί σε μύθο. Για τους ανθρώπους της εποχής, οι νεκροί στρατιώτες δεν χάθηκαν απλώς. Έμειναν εκεί να πολεμούν για πάντα. Το Βυζάντιο, μια αυτοκρατορία που επέζησε 1000 χρόνια, κρύβει ακόμα ιστορίες που δεν γράφτηκαν ποτέ πλήρως, και αυτή είναι μία από τις πιο σκοτεινές. Αν σας άρεσε αυτό το ταξίδι στο σκοτεινό Βυζάντιο, πάτσε like, αφήστε το σχόλιο σας και εγγραφείτε. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, μείνετε στις σκιές της ιστορίας.